Εδώ είμαστε λοιπόν αγαπητοί φίλοι του MyComicGR και φίλοι των Comics. Λοιπόν, στο προηγούμενη, την προηγούμενη Κυριακή αγαπητοί φίλοι δεν κάναμε βίντεο γιατί έπρεπε να προχωρήσουμε αυτά τα Comic Looky Look που βλέπουμε εδώ και καιρό στα τελευταία μου βίντεο αγαπητοί μου φίλοι. Με την επισκευή λοιπόν αυτού του πακέτου Looky Look για τον κύριο και φίλο Φάνη και συμμαθητή και συμπολίτη που με βρήκε τυχαία λοιπόν από το κανάλι. Εντάξει, με τον κύριο Φάνη είμαστε συμμαθητές στο σχολείο. Έτσι λοιπόν, και είχε ο φίλος αυτός λοιπόν και συμμαθητής, έχουμε την ίδια ηλικία, όπως όλοι μας πάρα πολύ εκείνη την εποχή διαβάζαμε λοιπόν, έτσι, και γι' αυτό αγοράζαμε από το περίπτερο τα γνωστά σε όλου μας Looky Look, ο τίτλος αυτός ο γαλλικός. Λοιπόν, έχω προχωρήσει λοιπόν σε αυτά εδώ όπως βλέπετε, έτσι, και έχουν μείνει και λίγα, έτσι, για να τελειώσουμε. Μισό λεπτό να σας δείξω ποια έχουν μείνει. Ορίστε λοιπόν, αυτά εδώ έχουν μείνει φίλε Φάνη, τα δύο έχουν μείνει και άλλο ένα τρίτο, έτσι, το οποίο είναι εδώ. Να το και αυτό, έτσι, ορίστε. Αυτό τώρα είναι στη φάση της ολοκλήρωσης. Έχω αφήσει επίτηδες το εξώφυλλο, όχι άφτιαχτο, δεν πρόλαβα δηλαδή, όχι επίτηδες, αλλά να το δείτε κι εσείς πώς είναι άφτιαχτο. Έτσι, κοιτάξτε, το γυαλίζω στο φως να δείτε πώς είναι τσαλακωμένο. Και γενικά ταλέπορο, έτσι έχει τη, βλέπετε την τζάκεσή του εδώ πέρα, και τα λοιπά. Εδώ μέσα είχε και αυτό την τζάκεσή του και όλο ωραίο, έγινε ίσιο το τεύχος. Εδώ ήταν κολλημένα, αυτά τα φύλλα ήταν κολλημένα, η αφίσα μάλλον αυτή την είχε τη φαϊνή ιδέα ο φίλος ο Φάνης, όπως και εγώ, και πολλοί άλλοι, το είχε βανδαλίσει, είχε βάλει, το είχε κολλήσει αυτό εδώ που βλέπετε, το είχε κολλήσει πάνω εδώ, κατάφερα, να βλέπετε, έχει βάλει. Έχει αποτυπωθεί, να, βλέπετε, έχει αποτυπωθεί και το όνομά του, 1981, το όνομά του και την ημερομηνία, τιμή τεύχους, βλέπετε, Μάιος του 1981, του 80 το τεύχος, το 81 προφανώς θα το έγραψε εδώ ο κύριος Φάνης, το 1980, λοιπόν, αυτό το τεύχος, το έχω κολλήσει λοιπόν εδώ πέρα, γιατί το επιστόφυλλο έλειπε, ήταν μόνο αυτό το τεύχος, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, για να μην είναι χάλια. Ωραία, τώρα το ανοίγεται, βλέπεις, το ανοίγεται, το ανοίγω και δεν φεύγει. Το πρώτο φύλλο τουλάχιστον θα είναι στη θέση του, μαζί με την ωραία αφίσα των Ντάλτον. Λοιπόν, το μόνο που μένει είναι τώρα να φτιάξω το εξώφυλλο, να το μοντάρω και αυτό, λοιπόν, πάει και αυτό λοιπόν στην άκρη. Και έχουν μείνει λοιπόν και αυτά τα δύο, που τα έχω φυλάξει στο τέλος γιατί έχουν τη λιγότερη ζημιά. Γιατί έχουν τη λιγότερη ζημιά, δεν έχει επέμβει ο κύριος Φάνης για αυτά, έτσι, δεν τα έχει, είχε εδώ μάλλον θα έλειπε και ένα φύλλο γιατί λέει σελίδα 5 εδώ, θα είχε διήγημα και προφανώς θα το έσκησε, μπάσα ύπτος. Πάντως αυτά εδώ που δεν έχουν επενδύ και δεν έχουν κόλλες μέσα και άλλα από άλλους επιδιορθωτές, θα γίνουν πιο γρήγορα και πιο εύκολα για μένα. Και τούτο εδώ το τελευταίο το οποίο έχει αποκολληθεί τελείως εδώ πέρα, ο τόμος κλπ. Θα το φτιάξουμε και αυτό. Οπότε οδεύουμε προς το τέλος μας για τα κόμιξ του κυρίου Φάνη. Αυτή εδώ και αυτό εδώ το τεύχος ήταν από τις πιο δύσκολες επιδιορθώσεις που έχω κάνει. Ήταν κολλημένα αυτά τα δύο, γι' αυτό βλέπετε τα σημάδια εδώ. Να το και εδώ έχει βάλει πάλι, βλέπετε έχει βάλει το όνομά του. Αποφάσισε τότε πηγαίναμε πρώτη ηλικίου με το φίλο τον κύριο Φάνη μαζί. Έτσι. Και έχει αγοραστεί αυτό, βλέπετε, Σεπτέμβριο του 1979. Τότε ο κύριος Φάνης αποφάσισε αυτά εδώ να τα κολλήσει για λόγους να τα συντηρήσει. Φανταστείτε τι τράβηξα μια ώρα για να μπορέσω να προσπαθήσω να το ξεκολλήσω. Έχουν μείνει τα σημάδια από τις κόλλες παλιές και πάλι καλά που το κατάφερα. Και τώρα έγινε ένα γερό, αρτιμελές, τεύχος, ίσιο. Έτσι που ήταν εντελώς βανδαλισμένο και σίγουρα του κυρίου Φάνη τον έπιανε η καρδιά του που τα έβλεπε. Τώρα είναι τυχερός που τα έχει, γιατί εγώ τα δικά μου, όπως σας είχα πει και σε προηγούμενο βίντεο, πήγα και τα δάνεισα σε κάτι κοριτσάκια που μου τα ζητήσανε και τελικά ακόμα να τα δω. Από το 1900 τα είχα πάρει δηλαδή και εγώ το 79, λοιπόν, αφού λέει εδώ πέρα το περιοδικό αυτό, τα έδωσα το 1989, τότε τα έδωσα, θυμάμαι. Και από τότε δεν τα ξαναείδα. Γι' αυτό λοιπόν μη δανείζετε τα κόμικ σας πουθενά. Αυτά λοιπόν αγαπητοί μου φίλοι με τα κόμικ Looky Look. Και μιας λοιπόν λέγαμε για αυτά εδώ, τυχαία και στα προτινόμενα στο YouTube μου πέταξε και άλλους φίλους που κάνουν κόμικ διάφορα κανάλια.
Λοιπόν, ένας Κύπριος έλεγε το πιο παλιό μου κόμικ, λέει, το πρώτο, λέει, Lucky Luke, ήταν του 1989. Αυτός ο άνθρωπος σίγουρα λοιπόν είναι 10 χρόνια μικρότερος από εμάς. Εντάξει, αυτά εδώ ήταν τα πρώτα, τα καλύτερα Lucky Luke, αγαπητοί μου φίλοι. Κοιτάξτε εδώ, 1977, αδερφή Στρατίκη. Έτσι, αυτός ήταν ο πρώτος που έβγαλε τον τίτλο αυτόν έτσι στα ελληνικά, με ποιότητα μεγάλη, ωραία και τα λοιπά. Αυτό ήταν πολύ ακριβή έκδοση εκείνη την εποχή, 1977. Αυτά λοιπόν είναι τα πιο ωραία συλλεκτικά και τα καλύτερα κατά τη γνώμη μου, γιατί κοιτάξτε τι ωραία γραμματοσειρά έχουν εδώ πέρα, σαν καουμπόικη, έτσι, που μετά τα κάνανε με το χέρι, μετά κάνανε αυτό. Αυτή ήταν η καλύτερη γραμματοσειρά και η καλύτερη εμφάνιση των τευχών, συγγνώμη, Lucky Luke στην Ελλάδα. Γι' αυτό λοιπόν είναι και τα πιο αγαπητά, όχι μόνο γιατί τα διαβάζαμε εμείς μικροί, αλλά είναι και την πιο ωραία αισθητική εμφάνιση. Έχουν ωραία βιβλιοδεσία, δεν σπάνε, γιατί όλα μετά τα κάνανε σε τέτοιους τόμους με αυτή τη βιβλιοδεσία και σπάγαν όλα εδώ πέρα. Μετά τα Mammoth Comics τα πήρανε. Καταλάβατε. Δυστυχώς φοβάμαι ότι όλοι οι υπόλοιποι μεταγενέστεροι, ο Ψαρόπουλος νομίζω, αν θυμάμαι καλά, όλοι οι μεταγενέστεροι εκδότες, αγαπητοί μου φίλοι, δεν είχανε, έτσι, 1980 εδώ βλέπουμε, δεν είχανε την ποιότητα αυτή. Έτσι, γι' αυτό και αυτά τα περιοδικά μείναν από τότε και θα τα φτιάξουμε για να τα βρει ο κύριος Φάνης αξιοπρεπή. Εγώ λοιπόν τα έχασα, να τα φτιάξουμε στο φίλο και συμμαθητή, είναι σαν να είναι δικά μου. Έτσι, κοιτάξτε τι ωραία γίνανε. Κοιτάξτε τι ωραίο είναι το ίσιο το πακέτο. Κοίτα τα κύριε Φάνη, και θα τα έχει σε λίγο. Κάνει υπομονή μια εβδομάδα ακόμα, να τα τελειώσουμε. Εκείνη την περίοδο λοιπόν έχω φέρει και αυτά τα λίγα κόμιξ για να τελειώσουμε το βίντεο, αγαπητοί μου φίλοι, στην Ελλάδα. Κοιτάξτε τι κυκλοφορούσαν, ας πούμε, από Marvel Comics, έτσι, στα περίπτερα, δηλαδή εκείνη την εποχή, το 78, 79, 80, έτσι που φαίνονται εκείνα τα comic Lucky Luke. Και να σας δείξω και ένα comic που είχα αγοράσει εγώ ο ίδιος τότε, αγαπητοί μου φίλοι, έτσι, ορίστε, Ιανουάριος του 1979. Αυτό το comic το είχα δει εγώ στο τοπικό πρακτορείο ξένου τύπου. Το είχα ανακαλύψει, ίσως ήμουνα και ο μοναδικός στην πόλη μου που έπαιρνα, γιατί αν θυμάμαι, αφού δεν ήταν εκεί, μόνο εγώ τα έπαιρνα, δεν υπήρχε άλλος να πω ότι τα αγόραζε και κάποιος άλλος. Λοιπόν, αυτό το ωραίο κόμικ λοιπόν, το πρώτο που είχα αγοράσει DC, αμερικάνικο, και το είχα ανακαλύψει, δεν είχα ξαναδεί DC Comics, αγαπητοί μου φίλοι, εγώ αμερικάνικο, έτσι, υπήρχαν τότε μόνο τα ελληνικά, τα καλύτερα κόμιξ, τα διαπλανητικά και τα λοιπά. Λοιπόν, και ήταν το πρώτο που είδα. Φυσικά η ιστορία με τα λίγα αγγλικά που ήξερα τότε τρόμαξα να την καταλάβω, γιατί είναι συνέχεια από άλλο. Λοιπόν, το σχόλιο μου για αυτό εδώ είναι το εξής, ότι μετά από τόσα χρόνια και σε εποχές που φτάσαμε, αγαπητοί μου φίλοι, για όσους παρακολουθούν το βίντεό μου και με παρακολουθούν τώρα, έτσι, γιατί και πολλοί τα μεταπηδάνε, δεν παρακολουθούν τι λέω. Λέω το εξής, εδώ πέρα λοιπόν σε αυτή την ιστορία επί Τροχάδιν, ο Σούπερμαν βρίσκεται αντιμέτωπος με αυτόν τον εχθρό του, τον Μπρένιακ, ο οποίος είναι ανδροειδές, είναι ρομπότ δηλαδή, και ο οποίος είναι κακός μόνιμα και θέλει την καταστροφή του κόσμου όλου και ειδικά του εχθρού του, το Σούπερμαν. Ωραία μέχρι τώρα. Λοιπόν, σε αυτή την ιστορία λοιπόν, το ενδιαφέρον είναι το εξής, ότι αφού καταφέρνει με κάποιους τρόπους και υπερνικά έτσι την παγίδα που τον είχε βάλει εδώ πέρα ο Μπρένιακ, έτσι, εδώ πέρα βλέπουμε ότι με το μυαλό του μόνο ο Σούπερμαν καταφέρνει να βρει τρόπο, παρόλο που είναι πανίσχυρος και ανίκητος, έπεφτε, υπήρχε πάντα ένας πιο πονηρός και πιο πανούργος και τον έβαζε σε κάποιο είδους παγίδα. Εδώ κατάφερε να βρει έναν τρόπο λοιπόν, με το αδιαπέραστο, εν πάση περιπτώσει, όχημά του κλπ, να το διαπεράσει, έτσι εδώ όπως βλέπουμε. Penetrate the impenetrable, έτσι, διάτρισε το αδιάτρητο, εντάξει, ο Σούπερμαν εδώ κοιτάξτε πως μπαίνει μέσα, και εδώ πέρα τι λέει εδώ πέρα, κοιτάξτε αυτό μου είχε, είμαι τελειωμένος, είμαι καταδικασμένος, σου λέει ο Σούπερμαν τώρα θα με καθαρίσει, είμαι στο έλεος του, αλλά όπως βλέπετε του ρίχνει μόνο μια ανάποδη και τον αφήνει ανέστητο, και τι λέει εδώ πέρα, όπως το έλπιζα. Έτσι, όλη η παραπάνω η ενέργεια που είχα ρουφήξει από τα άστρα που χρειαζόταν τη δύναμη για να σπάσει το force field, το δυναμικό πεδίο, εξαντλήθηκε και τώρα είναι σε control, σε έλεγχο του εαυτού του πάλι. Τι σημαίνει αυτό, το είχε υπολογίσει, με το που θα διατρήσει το πλοίο
έτσι, μετά να έρθει πάλι στα συγκαλά του και να μην τον σκοτώσει. Να μην αφήσει την οργή του να τον σκοτώσει. Έτσι, είχε έναν κώδικα. Ο Σούπερμαν δεν σκότωνε ποτέ. Ακόμα και τον εχθρό του που ήθελε το κακό του να τον εκμεδεμνήσει. Αυτό λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, αυτή η ηθική πέρναγε στα παιδιά τότε και έλεγε λοιπόν το εξής απλό. Ότι ο Σούπερμαν είναι πανίσχυρος, ανίκητος, αλλά παρόλα αυτά πάντα θα ήταν θύμα και πάντα θα είχε το ηθικό, την ηθική, πώς να την πω, την ηθική συγγνώμη, την ηθική δικαιολογία να σκοτώσει τον εχθρό του που του είχε κάνει κακό και ήταν και επικίνδυνος. Παρόλα αυτά όμως αυτό το είχε υπό έλεγχο πάντα και δεν έσπαζε γι' αυτό τον κώδικα και ποτέ δεν έπαιρνε εκδίκηση, έτσι, ακόμα και σε ακραίες περιπτώσεις σαν και αυτή, εντάξει, που είχε όλο το δικαίωμα και είχε όλο το ηθικό πλεονέκτημα να τον καθαρίσει, που λέμε, να τον εξοντώσει, να τον σκοτώσει, δεν το έκανε. Εντάξει, λοιπόν, άντρας λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, όπως είδα και πρόσφατα στις μέρες μας από τα διάφορα που κυκλοφορούν εκεί στο ίντερνετ, λόγω των ημερών μας, στις διάφορες ιδεολογίες που κυκλοφορούν, άντρας είναι εκείνος ο οποίος όχι ο ευγενικός και ούτε ο ακίνδυνος. Είναι ο πολύ επικίνδυνος και ο πολύ δυνατός που όμως το έχει υπό έλεγχο συνεχώς. Εντάξει, και χρησιμοποιεί τη δύναμή του για το καλό, έτσι, και εν πάση περιπτώσει ποτέ, σε όλες τις καταστάσεις, δεν αφήνει να παρεκτραπεί και να χρησιμοποιήσει τη δύναμή του και την εξουσία του για κατάχρηση και κακό των άλλων. Αυτός είναι λοιπόν ο σωστός ο άντρας, σύμφωνα με την ηθική εκείνων των εποχών, αλλά και πάντα είναι διαχρονικά, άσχετα αν προσπαθούν τώρα να γελιοποιήσουν την κατάσταση αυτή με τα διάφορά τους ή σημερινές ιδεολογίες. Το θυμήθηκα λοιπόν αυτό το τέφος, το πρώτο που είχα διαβάσει τότε πιτσιρικά, 1979, 14 χρονών, αγαπητοί μου φίλοι, το οποίο έρχεται σε συμφωνία, έτσι, με τις σημερινές εποχές. Κι άλλο ένα σε αυτό το τέφος, το οποίο τόση ώρα κάνω, τυχαία ο Σούπερμαν προσγειώνεται, κοιτάξτε να δείτε εδώ πέρα, προσγειώνεται σε μία, κάπου εδώ πέρα σε αυτή τη σελίδα, σε ένα δάσος με τεράστιες σεκόγες, έτσι λέγονται αυτά τα τεράστια τα δέντρα εκεί πέρα στην Αμερική, έτσι, κοιτάξτε εδώ πέρα, ανέστητος, κάποιος τον περιμάζεψε και τελικά του λέει ότι είμαι τυφλός, ένας τυφλός επιστήμονας, ο οποίος έπαθα σοβαρή ζημιά εδώ στα μάτια μου, στην προσπάθειά μου να φτιάξω τότε ένα ρομπότ το οποίο ήταν τεχνολογικό θαύμα για μένα. Δεν βλέπει ποιος είναι με αυτόν που μιλάει. Βλέπετε, είναι μια καλύβα παρατημένη μέσα στο δάσος, στα τεράστια δέντρα. Δεν βλέπει με ποιον μιλάει και παίρνει ο Σούπερμαν, όπως βλέπετε εδώ πέρα, τα δύο κάρβουνα, τα σφίγγει κάτω από τρομερή πίεση που έχουν τα άστρα και φτιάχνει διαμάντια με τα οποία τα χρησιμοποιεί, όπως βλέπετε, σαν φακούς για να μπορέσει, σαν λέιζερ εκείνη την εποχή, δηλαδή αυτό που γινόταν τότε. Αυτός ο συγγραφέας, φοβερός αγαπητοί μου φίλοι, ο Κάρι Μπέιτς, νάτος, θεραπεία με λέιζερ, έτσι, για τον καταράκτη των ματιών που είχε αυτός ο επιστήμονας που τώρα είχε γέρος, που είναι γέρος. Και εδώ βλέπετε, αρχινάει και βρίσκει το φως του και βλέπει για πρώτη φορά το ρομπότ του που είχε φτιάξει, έτσι, και ψάχνει να βρει τον ευεργέτη, το οποίος έχει εξαφανιστεί. Λοιπόν, αυτά αγαπητοί μου φίλοι, σε ένα το πρώτο τεύχος που πήρα λοιπόν, κοιτάξτε, είχε και την ταινία διαφημιστικό που ήταν εκείνη την εποχή, ο Κρίστοφερ Ρίβ που ήταν ο Σούπερμαν και τα λοιπά. Αυτά λοιπόν εκείνη την εποχή αγαπητοί μου φίλοι, το 1979, τώρα καμία σχέση σημερινές ιστορίες των κόμιξ με αυτές εδώ, έτσι, τέτοιες δημιουργίες δεν ξαναγίνονται, έτσι, με την ανεπανάληψη τέχνη του Κούρτις Βαν, έτσι, για πολλά χρόνια αυτός ήταν καλλιτέχνης, έτσι, του Σούπερμαν. Και εκείνη την εποχή λοιπόν να τελειώσουμε, πολλά είπαμε, να δούμε και αυτό εδώ. Αυτά ήταν τα κόμιξ αγαπητοί μου φίλοι, τα Marvel που υπήρχαν εκείνη την εποχή, που υπήρχαν φυσικά όπως είπαμε εδώ πέρα τα Lucky Luke στο περίπτερο. Έτσι, εγώ αγόραζα και αυτά εδώ, αγόραζα και αυτό εδώ, έτσι. Τώρα ο κύριος Φάνης, ο φίλος μου, δεν ξέρω αν αυτά τα είχε διαβάσει, αλλά εδώ πέρα μιλάμε τώρα, κοιτάξτε να δείτε, διαχειρός Τζον Μπουσέμα, του τεράστιου αυτινού καλλιτέχνη, έτσι, κοιτάξτε εδώ πέρα, ζωγραφική εκείνη την εποχή, έτσι, αγαπητοί μου φίλοι, ο Δράκουλας, έτσι, εναντίον Φρακενστάιν, έτσι. Το σας έχω ξαναδείξει, κοιτάξτε να δείτε σχέδιο εδώ πέρα, ένα επανάληπτο που καλλιτέχνες τώρα δεν τα πιάνουν με τίποτα, όσο και να προσπαθούν, όσο και να θέλουν, αγαπητοί μου φίλοι, δεν έχουν αυτινών των καλλιτεχνών, έτσι,
Εδώ μιλάμε ότι μια σελίδα, ας πούμε αυτή εδώ η σελίδα, αν υπάρχει σε original art, έτσι, μπορεί να πουλιέται και 5.000 και 10.000 δολάρια, έτσι. Τόσο μιλάμε για τέτοια αξία, τώρα ίσως και παραπάνω. Λοιπόν, αυτά λοιπόν εκείνη την εποχή και κοιτάξτε εδώ πέρα, μέχρι και ταινία Spider-Man υπήρχε τότε, αγαπητοί μου, πρωτόγονη. Είχα πάει να τη δω, μιλάμε σκέτη απαγοήτευση, έτσι. Αυτές που βγαίνουν τώρα εκείνη την εποχή θα ήταν πραγματικά για μας πάρα πολύ ωραίες, αλλά οι σημερινές ταινίες, αυτό ήθελα να σας πω, ενώ είναι πάρα πολύ ωραίες σε τεχνικά εφέ, γιατί έχουν την τεχνολογία τώρα, αγαπητοί μου φίλοι, ορίστε του 1980, Δράκουλας εδώ πέρα, κοιτάξτε εδώ πέρα τι ωραία τέχνη. Παρόλο που έχουν λοιπόν, έχουν φέτος και αυτές τις εποχές μόνο, όχι μόνο φέτος, όλη τη δεκαετία αυτή έχουν την τεχνολογία να φτιάχνουν πολύ ωραία εφέ, δυστυχώς αυτά τα καινούρια, τα serial και οι ταινίες πάσχουν από σενάριο και γι' αυτό λοιπόν ο κόσμος αηδιάζει, οι νεαροί φίλοι παραπονιόνται, βλέπω εγώ στο ίντερνετ, έτσι, δεν τους αρέσουν αυτά από στο Marvel Universe, αυτά εδώ τα καινούρια που βγάζουν τα serial. Εντάξει, και έχουν απόλυτο δίκιο, έτσι, γι' αυτό σας έδειξα εγώ αυτό λοιπόν, έτσι, ότι εκείνη την εποχή μέτραγε πάρα πολύ το σενάριο, γι' αυτό και εγώ θυμάμαι αυτή την ιστορία λοιπόν, εξαιτίας του ωραίου σενάριου, έτσι, στο οποίο τα σημερινά κόμικ και οι ταινίες, έτσι, υποφέρουν πολύ και δεν βλέπονται, γι' αυτό και ο κόσμος έχει γυρίσει την πλάτη, έτσι, πλέον, σε αυτές τις καινούριες δημιουργίες του σινεμά. Αυτά λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι. Θα δούμε στη συνέχεια λοιπόν το επόμενο βίντεο όταν θα τα έχω ολοκληρώσει όλα αυτά για να τα δώσουμε στον κύριο Φάνη εκεί το τριήμερο των αποκρεών. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά και τα ξαναλέμε στο επόμενό μας βίντεο. Γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας.